Τι να κάνετε αν το παιδί καταπιεί μια μικρή μπαταρία? Αν ένα παιδάκι φάει μέλι μόλις έχει κατά λάθος καταπιεί κάποια μικρή στρογγυλή μπαταρία, μειώνεται ο κίνδυνος να υποστεί σοβαρή βλάβη από τα τοξικά υγρά της, σύμφωνα με μια νέα αμερικανική επιστημονική έρευνα. Οι οτορινολαριγγολόγοι του νοσοκομείου παιδών της Φιλαδέλφια, που έκαναν τη σχετική δημοσίευση στο ιατρικό περιοδικό The Laryngoscope, έκαναν πειράματα με ζώα για να δουν με ποιο τρόπο μπορεί να μειωθεί άμεσα ο κίνδυνος, αν ένα μικρό παιδί καταπιεί κάποια μπαταρία σε σχήμα κουμπιού. Τέτοια περιστατικά, χωρίς πάντα οι γονείς να το παίρνουν είδηση, συμβαίνουν συχνά σε όλο τον κόσμο και εμφανίζουν αυξητική τάση, καθώς όλο ένα περισσότερες μπαταρίες χρησιμοποιούνται σε διάφορες φορητές συσκευές, παιχνίδια και σοβαρή βλάβη στον ισοφάγο ή στο στομάχι του παιδιού είναι δυνατό να υπάρξει περίπου 2 ώρες, αφότου καταπιεί την μπαταρία. Όταν η μπαταρία αντιδράσει με το σάλιο και τον ιστό του σώματος, δημιουργεί ένα αλκαλικό διάλειμμα πλούσιο σε υδροξίδιο, που είναι σε θέση να τραυματίσει τον ιστό. Τα παιδιά μπορεί να εμφανίσουν διάφορα συμπτώματα, όπως πονόλαιμο, βήχα, πυρετό, δυσκολία, κατύπωσης και αναπνοής κυρίως. Με τόνο σε μερικές περιπτώσεις, όσο καθυστερεί η αφαίρεση της μπαταρίας, είναι πιθανό να υπάρξουν ακόμη σοβαρότερες επιπλοκές, όπως διάτρηση ισοφάγου, παράλυση φωνητικών χορδών, βλάβη στους αεραγωγούς ή στα αιμοφόρα αγγεία κυρίως. Οι ερευνητές χρησιμοποίησαν χήρους ως πειραματόζωα για να δοκιμάσουν την αποτελεσματικότητα διαφόρων υγρών και ρευστών τροφών που μπορούν να δράσουν προστατευτικά, δημιουργώντας αφενός ένα στρώμα ανάμεσα στη μπαταρία και στον ιστό του ισοφάγου και αφετέρου μειώνοντας την αλκαλικότητα της μπαταρίας. Δοκιμάστηκαν διάφοροι χυμοί, αναψυκτικά και άλλα, ώσπου διαπιστώθηκε ότι το καλύτερο είναι το μέλι, το οποίο κάνει τις όποιες βλάβες να είναι πιο τοπικές και πιο επιφανειακές. Ένα πλεονέκτημα είναι ότι, χάρη στη γλυκιά γεύση του, είναι εύκολο να πιστούν τα παιδιά να φάνε το μέλι. Όπως είπε ο επικεφαλής ερευνητής, ο παιδοοτορινολαριγγολόγος Ian Jacobs, συμβουλεύουμε τους γονείς να δίνουν μέλι ανάτακτα χρονικά διαστήματα, έως ότου το παιδί τους μεταφερθεί σε νοσοκομείο για να γίνει αφαίρεση της μπαταρίας. Εξαιρούνται τα παιδάκια κάτω του 1 έτους που μπορεί να πάθουν αλαντίαση, τοξική δηλητηρίαση εξαιτίας βακτηρίου μέσα στο μέλι, όσα παιδιά έχουν διαγνωσμένη σοβαρή αλλεργία στο μέλι και για όσα υπάρχει η υποψία σύψης ή διάτρησης του ισοφάγου. Επίσης, οι επιστήμονες συνιστούν στους γονείς να αποθηκεύουν τις μπαταρίες πάντα σε ασφαλές μέρος μακριά από τα παιδιά, να ελέγχουν κατά διαστήματα αν όλες οι μπαταρίες των διαφόρων συσκευών βρίσκονται στη θέση τους και εν γέννη να έχουν το νου τους μήπως το παιδί τους καταπιεί καμιά μπαταρία σε ανύποπτο χρόνο. Από το ΑΠΕΜΠΕ.